Επάγγελμα κερδοσκόπος. Ούτε παράγει ούτε εμπορεύεται. Απλά στοιχηματίζει σαν να παίζει στο καζίνο. Μάρκες του: μετοχές, κρατικά ομόλογα, νομίσματα, πολύτιμα μέταλλα, χρυσό, ασήμι και πλατίνα, αλλά και περίπλοκα χρηματιστηριακά προϊόντα και υποπροϊόντα, ασφάλειες, επισφάλειες και ανασφάλειες που αν του κάτσουν τεινάζει την μπάνκα ακόμα και μιας χώρας στον αέρα. Είναι καθόλου ευπαρουσίαστοι άνθρωποι με κουστούμια και μόρφωση και πολιτισμό, οι οποίοι όμως είναι, η δουλειά τους είναι να έχουν ένα συνεχές μάτι στις αγορές και να πέφτουν σαν κοράκια στις ευκαιρίες που βλέπουν. Έξυπνοι άνθρωποι, αλλά μην τους φανταστείτε σαν δαίμονες. Έχουν ως έδρα στην Ευρώπη το Λονδίνο, στην Αμερική, τη Νέα Υόρκη βεβαίως, όπου βρίσκεται η Wall Street. Η δουλειά αυτών των φορέων δεν είναι άλλη παρά να επιτυγχάνουν τις μεγαλύτερες δυνατές αποδόσεις με οποιοδήποτε μέσο. Δεν τίθεται θέμα ηθικής εδώ, η λογική τους είναι η μεγιστοποίηση των αποδόσεών τους. Χαρακτηριστική περίπτωση ο δισεκατομμυριούχος George Soros. Θεωρείται από τους μεγαλύτερους κερδοσκόπους συναλλάγματος με προσωπική περιουσία που υπερβαίνει τα 11 δισεκατομμύρια δολάρια. Κάθε δήλωσή του σκορπά πανικό στις κεφαλαιογορές του πλανήτη. Κάθε επενδυτική του κίνηση κλονίζει οικονομίες. Αυτό το οποίο έγινε το Σεπτέμβριο του 1992 στην Αγγλία, όπου ο επενδυτής Σόρος κατόρθωσε ουσιαστικά με κάποιες κινήσεις κερδοσκοπικές, όπως λέτε εσείς, να βγάλει τη λίρα στερλίνα από το μηχανισμό των συναλλαγματικών ισοτιμιών, παρόλο που υποστηρίχθη η λίρα στερλίνα από την Κεντρική Τράπεζα της Αγγλίας με το μεγαλύτερο μέρος των συναλλαγματικών αποθεμάτων. Ο γκουρού των αγορών, που αποκόμισε πάνω από 1 δισεκατομμύριο δολάρια από την πτώση της στερλίνας, γεννήθηκε το 1930 στη Βουδαπέστη. Υιός Ούγγρων Εβραίων, ο Γιώργης Βάρτς, αντιμέτωπος με την άνοδο του αντισημιτισμού, άλλαξε το επώνυμό του σε Σόρος. Το 1947 εγκατέλειψε μαζί με τους γονείς του την Ουγγαρία με την άνοδο του κομμουνισμού. Ξεκίνησε πάμπτωχος, μετανάστευσε για σπουδές στη Βρετανία, εγκαταστάθηκε στη Wall Street και εργάστηκε ως χρηματιστής και αναλυτής σε πολλές επενδυτικές εταιρείες. Το 1969 ίδρυσε το ίδρυμα Quantum Fund, το οποίο προχωρούσε σε επικίνδυνες αλλά εξαιρετικά κερδοφόρες επενδύσεις. Παίζοντας κάποιος παράγωγα σε νομίσματα μπορεί να κερδοσκοπήσει έως και 100 φορές το αρχικό του κεφάλαιο. Πράγμα που σημαίνει ότι αν έχει βάλει $1 θα μπορούσε σε μια διακύμανση της τάξης του 1% να κερδίσει $100, δηλαδή 100 φορές πάνω από το αρχικό του κεφάλαιο. Ο οποίος, όπως καταλαβαίνετε, το να γυρίσει η αγορά ανάποδα σημαίνει το ακριβώς αντίθετο, να χάσει τελείως δηλαδή τα χρήματά του ή και να εμφανίσει και πολύ μεγαλύτερες ζημιές από το αρχικό του κεφάλαιο. Αν υπάρχει κάποιος στον κόσμο που μπορεί να χαμογελάει εν μέσω κρίσης, αυτός είναι ο Warren Buffett, ένας από τους πλουσιότερους ανθρώπους στον πλανήτη, με προσωπική περιουσία πάνω από 62 δισεκατομμύρια δολάρια. Ο Warren Buffett είναι ένα φαινόμενο, γιατί είναι κάποιος ο οποίος έχει μία καταπληκτική διαίσθηση, ξέρει πότε να μπαίνει και πότε να βγαίνει από αγορές και γι' αυτό άλλωστε είναι από τους πιο μακροπρόθεσμα κερδοφόρους διαχειριστές κεφαλαίων. Ο Πόλσον ήταν από τους λίγους κερδισμένους της αγοράς ενυπόθηκων δανείων στην Αμερική, ο οποίος στοιχημάτισε ανάποδα στην αγορά ενυπόθηκων δανείων, στοιχημάτισε ότι αυτή η αγορά θα καταρρεύσει και έβγαλε πάρα πολλά χρήματα, έβγαλε σχεδόν 2 δισεκατομμύρια δολάρια. Αυτό είναι τώρα μια πτυχή της αγοράς παραγωγών, ότι κάποιος μπορεί να κερδίσει από την κατάρρευση μιας αγοράς. Η στεγαστική πίστη της ΗΠΑ έχει πρόβλημα. Η κατασκευαστική εταιρεία στο Ντουμπάι έχει πρόβλημα. Και η Ελλάδα έχει πρόβλημα. Μην το αποσιωπούμε αυτό. Πάνω στον πυρήνα του προβλήματος που υπάρχει βεβαίως έρχεται και οικοδομείται μια κερδοσκοπία η οποία ξεφεύγει και σε αθέμητες κατευθύνσεις. Οι μεγάλοι διεθνείς κερδοσκόποι μοιάζουν με τους σύγχρονους μύδες. Ό,τι αγγίζουν γίνεται χρυσός για αυτούς και κάρβουνο για τα θύματά τους. Υπάρχουν και κερδοσκόποι στην αγορά, οι οποίοι κάνουν τις συναλλαγές στα χαρτιά, δηλαδή δεν είναι έμποροι, δεν είναι παραγωγή, αλλά εγώ κάνω ένα συμβόλαιο, ας πούμε, για να αγοράσω το προϊόν, το εμπόρευμα, και βεβαίως δεν θα το πάρω στο τέλος, αλλά θα κλείσω τη θέση μου και το κάνω αυτό διότι πιστεύω ότι αυτό που θα αγοράσω σήμερα με μία τιμή, όταν θα το κλείσω θα έχει μια μεγαλύτερη τιμή και θα κερδίσω. Είναι ένας περίφημος κύριος Πόλσον, Βρετανός διάσημος διαχειριστής κεφαλαίου, ο οποίος από ό,τι γράφεται
μπορεί να συμμετέχει και στα σημερινά τεκτενόμενα στην αγορά ομολόγων της Ελλάδας, αλλά ο οποίος, και αυτό είναι το ενδιαφέρον με αυτόν, είναι ένας από τους λίγους που κέρδισαν από τη μεγάλη πτώση των τραπεζικών μετοχών και των αξιών στην κρίση του 2008 και του 2009. Γιατί αυτός, όταν οι τιμές ανεβαίνανε, έπαιρνε αντίθετη θέση. Δηλαδή έπαιρνε θέση πώλησης. Όλοι του λέγανε τότε πως είναι τρελός, αλλά αυτός τελικά κέρδισε. Οι διεθνείς κερδοσκόποι πολλές φορές συμπεριφέρονται σαν τους παίχτες στο καζίνο. Τζογάρουν, ποντάρουν και κερδίζουν βασιζόμενοι στην καταστροφή του άλλου. Θυμίζει λίγο καζίνο η ταχύτητα με την οποία λαμβάνονται οι αποφάσεις και η ταχύτητα με την οποία γίνονται συναλλαγές. Έχει μέλλον ο κερδοσκόπος αυτού του είδους? Όσο θα υπάρχει η ανάγκη για μια διευθέτηση της ρευστότητας από αυτούς που δεν έχουν ρευστότητα σε αυτούς που έχουν, τότε πιστεύω ότι ναι, έχει μέλλον και θα έχει λαμπρό μέλλον. Στο παγκοσμιοποιημένο κυνήγι του κέρδους, οι τζογαδόροι των αγορών θα συνεχίσουν να αναζητούν θύματα μεταξύ των αδυνάτων. Μέλη σε εμάς να αποδείξουμε ότι μπορούμε να βγούμε από αυτή την κατηγορία ή να πείσουμε τους ισχυρότερους πως θα είναι οι επόμενοι στόχοι αν δεν δημιουργηθούν αναχώματα τώρα.